Привет! Σήμερα θα μιλήσουμε για τα κοινά στοιχεία της ρωσικής γλώσσας και της ελληνικής. Να ξεκινήσουμε από τα πολύ βασικά πράγματα, είναι το αλφάβητο. Πρέπει να πούμε ότι το ρωσικό αλφάβητο βασίζεται σε 24 ελληνικά γράμματα. Σημαντικό. Θα δούμε ένα στατιστικό στοιχείο. Πόσο γράμματα είναι κοινά, σαν γραπτό βέβαια σημείο, με την ελληνική γλώσσα, η ρωσική. Ακούστε το. Το πρώτο είναι το α, δηλαδή το α. Είναι το ίδιο. Δείτε το. Μετά είναι το β, αλλά όμως γραπτό είναι το ίδιο σημείο. Μετά πάμε στο κ, ίδιο. Το κ, σαν ήχος που προφέρεται το φως, έτσι. Λάμδα, το λ. Έχει διαφοροποίηση, δεν θα βρούμε ποτέ ακριβώς το ίδιο, αλλά μιλάμε για τα ιστορικά αποδειγμένα στοιχεία. Το μη. Γράφεται το μικρό λίγο διαφορετικά, αλλά πάλι. Μ και μη είναι το ίδιο. Γραπτό σημείο. Το πι. Ακριβώς το ίδιο. Μετά είναι το ρο. Το ρ. Σαν φόγος πάλι στα ρωσικά. Μετά είναι το ταφ. Το τ. Είναι ακριβώς το ίδιο. Το φι. Πάρα πολύ κοντά. Και το χ. Αν θα μετρήσουμε ξανά, θα σας προφέρω τα ελληνικά γράμματα. Α, β, το κ, λάμδα, μη, πι, ξεχάσουμε όμικρον. Όμικρον ακριβώς το ίδιο. Ρο, ταφ, φι και χ. Μετρήστε πόσο γράμματα είναι. 11. Είναι μισό αλφάβητο, είναι δάνειο από το ελληνικό στην ρωσική γλώσσα. Είστε ευπρόσδεκτοι να μάθετε πιο εύκολα και δεν μιλάμε μόνο για το αλφάβητο, αλλά για όλο το γραμματικό σύστημα. Ξεκινήστε όμορφο ταξίδι γνώσης που ήδη πιστεύω το αρχίζετε να απολαμβάνετε και θα το δείτε πολύ ωραία πράγματα. Συνεχίζουμε.